Δίνεις πανελλήνιες σε ΑΟΘ ή ΑΟΔΕ και νιώθεις ότι οι ασκήσεις σε μπερδεύουν? Τότε αυτό το κανάλι είναι για σένα. Είμαι η Αναστασία Παπάζογλου, είμαι οικονομολόγος και ιδιοκτήτρια του Κέντρου Διδασκαλίας Οικονομικών Παπάζογλου. Προετοιμάζω μαθητές ΓΕΛ και ΕΠΑΛ στα οικονομικά για τις πανελλήνιες εξετάσεις με online μαθήματα και μαθήματα διαζώσης. Γενικά, πιστεύω ότι τα οικονομικά δεν είναι δύσκολα. Δύσκολα γίνονται όταν κάποιος δεν θα το εξηγήσει σωστά. Στόχος μου λοιπόν είναι να κατανοήσεις την ύλη σε βάθος, να μπορείς να λύσεις δύσκολες ασκήσεις μόνος σου και να πας στις πανελλήνιες εξετάσεις με αυτοπεποίθηση. Κάθε Παρασκευή λοιπόν στο κανάλι αυτό θα ανεβαίνει ένα βίντεο όπου θα λύνουμε μαζί ασκήσεις ΑΟΘ και ΑΟΔΕ, θα σου δίνω χρήσιμα tips για τις εξετάσεις και μπορείς και εσύ να μου γράφεις όποια απορία έχεις. Αν θέλεις πλήρη online προετοιμασία μαζί μου στα οικονομικά, μπορείς να μου στείλεις μήνυμα. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνεις κανένα από τα επόμενα μαθήματα. Χαίρομαι πολύ που ξεκινάμε. Τα λέμε στο πρώτο μας μάθημα.